Χθες έφτιαξα ζυμαρικά και σήμερα έχουν περισσέψει κάποια από αυτά. Οπότε ας φτιάξουμε κάτι. Ταψάκι. Παίρνουμε τα μακαρόνια, θα τα αδειάσουμε μέσα στο ταψί. Αλατάκι, πιπεράκι. Δύο κονσέρβες τόνος σε ηλιέλαιο γκέισα. Στραγγίζουμε καλά τους τόνους και τον δεύτερο. Θα βάλουμε τους τόνους στο ίδιο μπολ που είχαμε τα ζυμαρικά. Δεν χρειάζεται να πλένουμε έξτρα σκεύη. Τώρα, λίγη σάλτσα, έχουν όλα τα σπίτια. Ανακατεύουμε τη σάλτσα μαζί με το τόνο. Λίγο αλατάκι, πιπέρι αρκετό, μία τσιμπιά ρίγανη και ανακατεύουμε. Με μια σπάτουλα απλώνουμε το μείγμα με το τόνο πάνω από τα ζυμαρικά. Τώρα μας μένει να φτιάξουμε την μπεσαμέλ. Η όλη ιδέα είναι να φτιάξουμε κάτι εύκολο. Εγώ θα χρησιμοποιήσω μπεσαμέλ έτοιμη σε μείγμα, φτιάχνουμε κάτι comfort, οπότε θέλω να είναι πάρα πολύ απλό. Γάλα. Την μπεσαμέλ θα τη φτιάξουμε στο ίδιο μπολ που έχουμε χρησιμοποιήσει μέχρι τώρα. Η μπεσαμέλ. Με μίξερ χειρός θα γινόταν πιο εύκολα η δουλειά, αλλά είπα να το κρατήσω όσο πιο απλό γίνεται. Η μπεσαμέλ έχει σφίξει, είναι έτοιμη. Αλάτι, πιπέρι, μοσχοκάριδο και ανακατεύουμε. Παίρνουμε την μπεσαμέλ και θα τη ρίξουμε πάνω από τον τόνο. Απλώνουμε την μπεσαμέλ. Λίγο μίξ τυριών, τριμμένο. Μπορείτε να βάλετε ό,τι τυρί θέλετε και έχει στο ψυγείο σας φυσικά. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στις αντιστάσεις ή στον αέρα στους 200 βαθμούς μέχρι να πάρει χρώμα. Έτοιμο. Δείτε εδώ τι φτιάξαμε. Με πράγματα που είχαμε στο ψυγείο και στην κουζίνα μας. Παιδιά, δεν έχετε ιδέα τι φτιάξαμε σήμερα. Πραγματικά. Άμα σας άρεσε, κάντε εγγραφή στο κανάλι για να βλέπετε πρώτοι τα βίντεο που ανεβάζουμε και φυσικά να πατήσετε το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Και άμα σας άρεσε πάρα πολύ το βίντεο, κάντε και ένα like.